Χρόνια πολλά. Βασικά είναι πιασμένος οτιδήποτε. Ο Θέμης. Εγώ δεν θα σου πω. Σε μια φάση γυράει και λέει Φούρνε εμένα φωνάζεις. ναι. Θα κάνετε τέλος, θα κάνουμε λίγο ένα χαλαρό 10 λεπτάκι. Θα παίξουμε λίγο χαμπολάκι. Αλλά για να έχει συνέχεια αυτή η νίκη, για το τελευταίο 7 λεπτό που είναι Πολύ μεγάλο κόρπο. αυτούς δεν θα πάνε και το Συριανό. Η μεταγραφή. Κοιτάω τη φάση κάποια στιγμή και φωνάζει το άλλο. Ρε πες! Σκούναμε λίγο, δεν έχω άλλο τη φάση. Ήταν που είχαμε κάνει, δεν θυμάμαι πού να παίξουμε με τον Κοπανό. Τι έγινε! Χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις. Παντού να σκορπίσεις τις γνώσεις στο φως και όλοι να λένε ένα σταυρό. Νίκος! Απ' την Βέρη! Τραβαθήκατε στα αγγλικά. Δώσε τη ρίξει την τούρτα! Βάλτε να σκάνε. Γελάει. Άμα να βγουνε. Αυτά εδώ είναι τα κομματάκια για τα παιδιά. Νίκο, έλα λίγο προς εδώ και έβγαλα και ένα κομματάκι μικρό για το Θέμη.